Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Μαζί είναι ο Δημήτριος Ανόρης, εταιρεία Norris Car GR. Σήμερα έχω έρθει στην πόλη Hagen της Γερμανίας να ελέγξω ένα αυτοκίνητο για πελάτη μου, όχι στην Ελλάδα, στη Γερμανία. Ένα Volkswagen T-Roc, ένα μεσαίας κατηγορίας SUV, 1500 κυβικά βενζίνη. Το έχω ελέγξει, το έχω κάνει test drive, το αμάξι βγήκε άριστο η αγορά. Έχει μόλις 40.000 χιλιόμετρα, είναι μοντέλο του 2019, με πάρα πολύ καλό εξοπλισμό, παναρωμική, κάμερες, πλούσιο εξοπλισμό, σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, οπότε η αγορά εδώ πέρα είναι δεδομένη. Θα σας κάνω τώρα ένα γύρο λίγο το αυτοκίνητο, δείτε, και όσοι ενδιαφέρεστε για τέτοιο στην Ελλάδα ή στη Γερμανία, Έλληνες ή ελληνόφωνοι, μπορείτε να με ενοχλήσετε να κάνουμε την επιθεώρηση στην αγορά του και όλα τα σχετικά. Λοιπόν, πάμε βιντεάκι. Λοιπόν, έχουμε ένα T-Roc σήμερα να ελέγξουμε. Βασικά το έχω κάνει έλεγχο, το αυτοκίνητο βγήκε άψογο και από κάτω και περιφερειακά και κινητήρας και ιστορικά είναι σαν καινούριο, το δείτε και μόνοι τώρα. Είναι σε άσπρο χρώμα, είπαμε είναι το 19 μοντέλο με 40.000 χιλιόμετρα. Σε άσπρο χρώμα, με παναρωμική. Ένα πολύ ωραίο αυτοκίνητο παιδιά. Αυτό αγοράζεται εδώ πέρα τοπικά στη Γερμανία. Η εταιρεία που ήρθαμε να δούμε το αυτοκίνητο είναι η Autobrink Hagen. Είναι μια τοπική εταιρεία της πόλης αυτής. Είναι δύο αδέλφια που την έχουν Γερμανοί, το κυριότερο. Λοιπόν, το αυτοκίνητο είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Δεν έχει σχεδόν ούτε μία γρατζουνιά περιφερειακά. Τη μόνη γρατζουνιά που βρήκα είναι στη ζάντα δεξιά μπροστά και κάποια πετραδάκια στο προφυλακτήρα και μπροστά στο καπό που είναι φυσιολογικά. Και είναι εντάξει, όπως δηλαδή μπορούμε να δούμε εδώ πέρα, ένα μικρό εδώ πέρα υπάρχει από πετραδάκι. Τα φώτα είναι εντάξει. Εδώ έχουμε πετραδάκια, αλλά αυτά δεν είναι τίποτα. Αυτά και με γυάλισμα φεύγουν. Το καπό μπροστά είναι άψογο. Οι ζάντες και οι δίσκοι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Τα λάστιχα είναι το 19. Έχουν ακόμα πέλμα. Λοιπόν, πάμε να στο δείξω και μέσα. Και πάρα πολύ καλό εξοπλισμό. Έχουμε και λέμε, έχουμε εσωτερικό φωτισμό. Έτσι. Κεντρικό κλείδωμα. Πολύ ωραία καθίσματα. Δέρμα με mix ύφασμα στη μέση. Πολύ ωραία καθίσματα της Volkswagen. Δεν είναι ηλεκτρικά τα καθίσματα. Τα δουλεύετε μόνοι σας, αλλά αυτό δεν είναι κάτι. Πολύ ωραίο τιμόνι της Φαβέ. Μικρό με κόκκινες στραφές παρακαλώ. Εδώ είμαστε. Έχουμε παναρωμική όπως είπαμε, τις ρομάζο καταστάσεις. Χιλιόμετρα είμαστε εδώ, 40.000 όπως σας είπα, του 19 μοντέλο, 1500 κυβικά. Μεγάλη οθόνη, αφής. DSG κυβότιο. Και εδώ έχουμε λεπτομέρεια της κόκκινης στραφής. Πολύ ωραία λεπτομέρεια παιδιά. Start stop. Βάζουμε μπρος. Ταμπλό σε υπεράριστη κατάσταση. Εδώ έχουμε όλες τις λειτουργίες για την παναρωμική. Εδώ. Πάρα πολύ ωραίο αυτοκίνητο. Πάμε και πίσω να δούμε. Δέστε κατάσταση. Το αμάξι είναι πενταετίες, έτσι, το 19. Δέστε κατάσταση εδώ πέρα. Είναι σαν καινούριο. Είναι αμάξι από leasing. Έχουμε εδώ πέρα και το τεμπέλι. Εδώ για φραπεδιά. Και εδώ βλέπουμε έχουμε δέρμα με ύφασμα. Πολύ καλό αυτό για τους ζεστούς καλοκαιρινούς μήνες, να μην υγραίνεται ο ποπός σας. Αυτόματα ανοίγει το πορμπαγκάζ. Πάρα πολύ καλός χώρος. Πάρα πολύ καλός χώρος. Αν πέσουν και τα καθίσματα, όπως λέω πάντα, κάνεις και μετακόμιση. Λοιπόν, εδώ βασικός εξοπλισμός, δεν έχουμε ρεζέρβα, έχουμε όμως το κοιτάκι και τον αφρό και το βασικό εξοπλισμό. Το αμάξι είναι καθαρότατο, βλέπετε. Ραφές όλες είναι γνήσιες για θέματα καρίσματος. Όλα είναι άψογα. Και από αυτή τη μεριά
Πολύ ωραίο αυτοκίνητο, παιδιά. Κάποιοι που ζητάτε SUV μεσαίας κατηγορίας, αυτό για μένα είναι ό,τι καλύτερο, παιδιά, να ξέρετε. Το T-Roc έχει πουλήσει αρκετά στη Γερμανία, είναι πολύ εμπορικό αυτοκίνητο και στη μεταπώληση. Έτσι. Οπότε σας το προτείνω. Εδώ έχουμε όλα τα έγγραφα που χρειάζεται το αυτοκίνητο, το βιβλιαράκι, τη σιντιέρα. Έχουμε και εδώ. Ακόμα έχουν αφήσει τη σιντιέρα του 19, μετά την έχουν καταργήσει. Αλλά ακόμα υπάρχει. Έτσι λοιπόν, έχουμε εδώ τα βιβλία όλα. Το αμάξι για τη Γερμανία έχει 1 χρόνο εγγύηση ακόμα. Όποιος το αγοράσει. Λοιπόν, θα σας δείξω και το κινητήρα τώρα. Και είμαστε εντάξει. Λοιπόν, αυτό είναι το αμαξάκι μας. Οπότε όσοι ενδιαφέρεστε για κάτι αντίστοιχο για Γερμανία ή για Ελλάδα που δουλεύω περισσότερο, έτσι, επικοινωνήστε μαζί μου. Υπάρχει χρόνος αναμονής, παιδιά. Υπάρχουν πάρα πολλά μηνύματα, πάρα πολλά τηλεφωνήματα. Οπότε λίγο υπομονή. Δεν το σηκώνω, όχι επειδή σας γράφω, επειδή υπάρχει δουλειά και δεν μπορώ να ανταπεξέλθω για όλους. Είμαι μόνος μου, παιδιά. Λοιπόν, οπότε λίγο υπομονή. Θα εξυπηρετήσω με τη σειρά όλους. Και αυτά, λοιπόν. Οπότε θα με βρείτε εμένα στο TikTok, στο YouTube, Facebook, Instagram. Τα τηλέφωνα υπάρχουν σε κάθε ανάρτηση του βίντεο. Οπότε όσοι θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου, ή τηλέφωνο ή μήνυμα, με την πρώτη ευκαιρία επικοινωνώ εγώ πίσω μαζί σας, εάν δεν το σηκώσω το τηλέφωνο. Λοιπόν, από το Δημήτριο Ανόρη, Ανόρης Cars GR, Hagen, καλή συνέχεια. Λοιπόν, και ο 1500 TSI της FAW. Λειτουργεί άψογη, ομαλή, δεν έχουμε αριθμίες. Τα νερά του είναι εντάξει, η κατάσταση του αυτοκινήτου είναι σε πάρα πολύ κατάσταση. Εδώ είναι το πλαίσιο. Εδώ έχουμε πάντα πολύ, έχουμε τα φανάρια, τις ημερομηνίες. Το αμάξι είναι του 19, είμαστε του 19 εδώ πέρα. Έτσι. Διαρροές δεν έχουμε στο αυτοκίνητο. Και εδώ πάντα κοιτάμε να είναι ίδιο το φανάρι, είναι του 19. Τα παθητικά σημεία, εδώ τα κοιτάμε όλα αυτά. Είναι όλο εργοστάσιο. Λειτουργία του κινητήρα πολύ ομαλή, χωρίς αριθμίες, διαρροές δεν έχουμε. Όλα είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Οξυδώσεις δεν έχουμε, μόνο από κάτω σε κάποιες βίδες. Αλλά αυτό είναι φυσιολογικό. Είναι εντάξει, και εδώ βλέπετε είναι όλο εργοστάσιο. Όλο εργοστάσιο και εδώ είμαστε όλο εργοστάσιο. Λοιπόν, για όσοι θέλετε να ελέγξετε το αριθμό πλαισίου που ζητάτε όλοι, να σας το βγάζω εδώ πέρα. Μπορείτε να ελέγξετε το αυτοκίνητο, κάποιοι που δεν εμπιστεύεστε κάποιους χωρίς να γνωρίζετε, σας βγάζω και το αριθμό πλαισίου να ελέγξετε το αυτοκίνητο όπου θέλετε. Λοιπόν, αυτά και με το κινητήρα. Καλή συνέχεια.